Γράφει τώρα ρε. Πάτα το γράφει. Πάμε. Περιμένετε βρε. Τον έσπασε στον πάγκο ρε πούστη. Μπράβο Διαμαντή. Τελικά Διαμαντή τον έσπασε στον πάγκο. Και την άλλη χωράρα κουφάλα που με έφερε πάλι εδώ στους λάχους. Τώρα το θυμήθηκα το μέρο. Τα αγαπημένα σου ρε. Μόλις είδα τη λάσπη, λέω άσπρη. Διαμαντή, την πιπίλα ρε μαλάκα. Την πιπίλα βγάλω από το στόμα ρε. Πιπίλα βγάλω Διαμαντή. Δες το πρόχειρα, θα ξαναπώ. Λες Διαμαντή λέγε, πες. Τι να θέλω. Πες λέω. Τι να πω. Η αρκούρα εδώ μας τράβηξε ρε μαλάκα, τι να πω άλλο. Θέλει να μιλήσουμε κιόλας.